يوحنا είναι η καρδιά μας μιλιά. Μαζί ψωνόμαστε, η πίστη μας είναι δυνατή. Βοήθησε τον αδελφό σου όταν πέσει η αγάπη στην καρδιά να μη σβήσει ποτέ. Μην αφήνεις τον αδελφό σου όταν έχει ανάγκη να είσαι δίκαιος. Μην αφήνεις το κακό να κυριαρχεί στις δύσκολες στιγμές. Να είμαστε μαζί με δύναμη και προσευχή, θα ξεπεράσουμε κάθε εμπόδιο. Μαζί είμαστε δυνατοί, σαν τα βουνά σταθεροί. Η πίστη μας ενώνει, ποτέ δεν θα υποκύψουμε. Καρδιά με καρδιά, χέρι με χέρι, νιώθουμε τη φώτιση του Θεού με ενότητα. Μέσα μας, μέσα μας, μέσα μας. Μην απορρίπτεις κανένα, άνοιξε την καρδιά σου. Το Ισλάμ μας ενώνει στην αγάπη και την ειρήνη. Προσευχή σου για τον αδελφό σου όταν χρειάζεται. Μαζί προχωράμε με καρδιές γεμάτες αγάπη, αγάπη. Μία αδελφότητα δεν είναι μόνο λόγια, αλλά πράξεις. Οι μουσουλμάνοι σε ενότητα σε όλο τον κόσμο με πίστη και αγάπη. Βοηθήστε ο ένας τον άλλον, μην καθυστερείτε. Ο Θεός είναι μαζί μας, ας μένουμε πάντα στην αγάπη. Μην αφήνεις τον αδελφό σου όταν έχει ανάγκη να είσαι δίκαιος. Μην αφήνεις το κακό να κυριαρχεί στις δύσκολες στιγμές. Να είμαστε μαζί με δύναμη και προσοχή, θα ξεπεράσουμε κάθε εμπόδιο. Μαζί είμαστε δυνατοί, σαν τα βουνά σταθεροί. Η πίστη μας εταιρεί, η πίστη μας σταθερή. Η πίστη μας σταθερή, η πίστη μας εταιρεί. Ποτέ δεν θα υποκύψουμε. Καρδιά με καρδιά, χέρι με χέρι, νιώθουμε τη φώτιση του Θεού με ενότητα. Μέσα μας, μέσα μας, μέσα μας. Μην απορρίπτεις κανένα, άνοιξε την καρδιά. Η πίστη μας ενώνει, ποτέ δεν θα υποκύψουμε. Καρδιά με καρδιά, χέρι με χέρι, νιώθουμε τη φώτιση του Θεού με ενότητα. Μέσα μας, μέσα μας, μέσα μας. Μην απορρίπτεις κανένα, άνοιξε την καρδιά. Η πίστη μας ενώνει, ποτέ δεν θα υποκύψουμε. Καρδιά με καρδιά, χέρι με χέρι, νιώθουμε τη φώτιση του Θεού με ενότητα. Μέσα μας, μέσα μας, μέσα μας. Μην απορρίπτεις κανένα, άνοιξε την καρδιά σου. Το Ισλάμ μας ενώνει στην αγάπη και την ειρήνη. Προσευχή σου για τον αδελφό σου όταν χρειάζεται. Μαζί προχωράμε με καρδιές γεμάτες αγάπη, αγάπη. Η αδελφότητα δεν είναι μόνο λόγια, αλλά πράξεις. Οι μουσουλμάνοι σε ενότητα σε όλο τον κόσμο με πίστη και αγάπη. Βοηθήστε ο ένας τον άλλον, μην καθυστερείτε. Ο Θεός είναι μαζί μας, ας μένουμε πάντα στην αγάπη.